Καλημέρα σας, καλωσορίζω. Να ξεκινήσουμε και φέτος με παρουσιάσεις των νέων ογκολόγων. Είναι οι νέοι οι οποίοι σε πολύ λίγα χρόνια θα είναι και αυτοί οι ογκολόγοι και θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να τους ζητάμε να κάνουν παρουσιάσεις, γιατί αυτοί θα είναι αύριο οι οποίοι θα πάρουν τα ενία της ογκολογίας. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Περιμένω, θα έρθει όπου να είναι στο δρόμο και ο συμπρόεδρος μου, ο Νίκος ο κύριος Χαραλαμπάκης. Θα μας μιλήσει ο Γιώργος ο Παπαγεωργίου για νεότερα δεδομένα στη θεραπεία των πρωτοπαθών όγκων του κεντρικού νευρικού συστήματος. Καλή σας ημέρα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Κοσμά για την τιμητική πρόσκληση για να κάνω αυτή την ομιλία. Ξεκινώντας να αναφέρουμε επιγραμματικά, όπως γνωρίζουμε, οι όγκοι του κεντρικού νευρικού συστήματος είναι αρκετά σπάνιοι. Κυρίως πρόκειται για σποραδικές περιπτώσεις, αλλά αρκετές φορές έχουμε συσχέτιση με γνωστά κληρονομικά σύνδρομα. Υπάρχει επικράτηση στο αντρικό φύλο έναντι του γυναικείου. Τώρα, στην ταξινόμηση των γλιωμάτων σημαντικό ρόλο παίζει ο μοριακός έλεγχος. Συγκεκριμένα, τα IDH-mutated γλιώματα οδηγούν κυρίως σε ολιγοδεδρογλιώματα και αστροκυτώματα αναλόγως της έκφρασης της συνδιαγραφής του 1P19Q. Από την άλλη πλευρά, τα wild-type IDH γλιώματα οδηγούν πάντοτε σε υψηλού grade νοσήματα, συγκεκριμένα το γλίωμα. Το γλιοβλάστομα είναι στο κίτρινο κουτάκι, είναι ένα γνωστό νόσημα με πάρα πολύ κακή πρόγνωση και αναλόγως της έκφρασης της συγκεκριμένης ιστώνης, όπως και του ATRX, μπορεί να έχουμε πτωχή ή ακόμα πτωχότερη πρόγνωση. Σημαντικό ρόλο για την έκβαση των ασθενών, όπως και την ανταπόκριση στη θεραπεία, παίζει η μεθυλίωση του υποκινητή του MGMT, κυρίως όσον αφορά την ανταπόκριση στην τεμοζολομίδη. Τώρα, για τα IDH-mutated γλιώματα, όπως είπαμε πριν, πρέπει να ξέρουμε αν υπάρχουν ευνοϊκοί προγνωστικοί παράγοντες. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να ακολουθήσουμε μια τακτική στενής παρακολούθησης ή εναλλακτικά ακτινοθεραπεία και στη συνέχεια PSV. Αν δεν έχουμε ευνοϊκούς προγνωστικούς παράγοντες, τότε διαλέγουμε την ακτινοθεραπεία, ακολουθούμενη από PSV για το ολιγοδεδρογλίωμα και από τεμοζολομίδη αντίστοιχα για το αστροκύτωμα. Σε περίπτωση grade 4 αστροκυτώματος, αυτός ο όρος είναι αυτό που ονομάζαμε παλιά το δευτεροπαθές γλιοβλάστομα, που έχει προέλθει από χαμηλότερο grade γλίωμα. Ακολουθούμε την ακτινοθεραπεία σε συνδυασμό, η οποία στη συνέχεια ακολουθείται από τεμοζολομίδη. Στην ακτινοθεραπεία αυτή μπορούμε να δώσουμε παράλληλα τεμοζολομίδη, όπως είναι το πρωτόκολλο του STUP που θα σας δείξω αργότερα, ή να μην δώσουμε. Αναφορικά με το πρωτοπαθές γλιοβλάστομα που είναι wild-type IDH, εφόσον υπάρχουν ευνοϊκοί προγνωστικοί παράγοντες, χορηγούμε τεμοζολομίδη με ακτινοθεραπεία και στη συνέχεια τεμοζολομίδη, όπως είναι το πρωτόκολλο του STUP. Αν δεν υπάρχουν ευνοϊκοί προγνωστικοί παράγοντες και κυρίως αν το MGMT δεν είναι μεθυλιωμένο, δίνουμε μόνο ακτινοβολία, γιατί ο ασθενής δεν πρόκειται να έχει όφελος από την τεμοζολομίδη. Αν ωστόσο υπάρχει μεθυλίωση στο MGMT, μπορούμε να δώσουμε την τεμοζολομίδη μαζί με ακτινοθεραπεία ή να παραβλέψουμε εντελώς την ακτινοθεραπεία δίνοντας μόνο τεμοζολομίδη. Αν ο ασθενής μας είναι σε πάρα πολύ κακή γενική κατάσταση, αυτό που συνήθως ακολουθούμε είναι υποστηρικτική αγωγή. Εδώ σας παραθέτω ενδεικτικά το πρωτόκολλο του STUP, το οποίο μετά από την αρχική βιοψία ή το αρχικό χειρουργείο και τη διάγνωση του γλιοβλαστώματος, γίνεται σύγχρονη
ακτινοθεραπεία με χορήγηση τεμοζολομίδης σε χαμηλή δόση που διαρκεί περίπου 6 εβδομάδες και μετά από διάλειμμα 1 μηνός ο ασθενής τίθεται σε μονοθεραπεία με τεμοζολομίδη για 6 κύκλους. Τα νεότερα δεδομένα που αφορούν τους όγκους κεντρικού νευρικού συστήματος και τα οποία θα σας παρουσιάσω είναι αυτά που παρουσιάστηκαν στο φετινό ΕΣΜΟ και το ΆΣΚΟ. Λόγω του ότι το γλιοβλάστομα, όπως ξέρουμε, είναι το νόσημα με τη χειρότερη πρόγνωση σε αυτή την κατηγορία νοσημάτων, εκεί υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη έβρεσης νέων θεραπείων που θα αυξήσουν το προσδόκιμο των ασθενών. Έχει αποδειχτεί ότι η μεγάλη πλειονότητα των γλιοβλαστομάτων παρουσιάζει μια δυσλειτουργία στο μονοπάτι PI3K-ACT-mTOR και γι' αυτό το λόγο έχει ανεβρεθεί ένας αναστολέας του PI3K και του mTOR, το Paxalisib, το οποίο ερευνήθηκε σε μια φάσης 2 μελέτη σε MGMT μη μεθυλιωμένα γλιοβλαστώματα μετά από την ολοκλήρωση του πρωτοκόλλου του STOOP. Όπως σας δείχνω, υπήρχε πολύ σημαντική τοξικότητα, δηλαδή 18 στους 30 ασθενείς είχαν σοβαρές ανεπιθύμητες ενέργειες και υπήρχε ένας θάνατος που σχετίστηκε με τη θεραπεία. Αν δούμε τις καμπύλες του overall survival και του PFS και τα συγκρίνουμε κάπως με αδαή τρόπο σε σχέση με τα ιστορικά δεδομένα, υπάρχει περίπου ένα τρίμηνο όφελος και στο PFS και στο overall survival. Ωστόσο, δεδομένης της τοξικότητας που παρουσιάστηκε έστω και από αυτή τη φάση 2 μελέτη, όπως και του γενικότερου σκεπτικισμού που υπάρχει αναφορικά με τη χορήγηση των PI3K αναστολών, κυρίως στην αιματολογία, με σημαντικές τοξικότητες και αύξηση της πιθανότητας θανάτου, δεν γνωρίζουμε αν αυτή η προσέγγιση θα ενταχθεί στο θεραπευτικό αλγόριθμο. Το Anlotinib είναι ένας multi-TKI αναστολέας, ο οποίος ερευνήθηκε σε κινεζικό πληθυσμό και αυτή η μελέτη παρουσιάστηκε στο ΆΣΚΟ. Δόθηκε μετά την ολοκλήρωση και αυτό του πρωτοκόλλου του STOOP. Έδωσε κάποια ικανοποιητικά δεδομένα, δηλαδή overall survival περίπου 18,7 μήνες, ωστόσο και εδώ είμαστε λίγο σκεπτικοί αναφορικά με την επιλογή των ασθενών, καθώς σε κανένα σημείο της μελέτης δεν αναφέρεται το MGMT του στάτους των ασθενών, που όπως γνωρίζουμε οι MGMT μεθυλιωμένοι όγκοι θα έχουν πολύ καλύτερη έκβαση. Γνωρίζουμε επίσης ότι στα συγκεκριμένα νοσήματα η ανοσοθεραπεία μέχρι τώρα έχει δώσει πολύ πτωχά έως καθόλου καλά αποτελέσματα. Έχουν προταθεί αρκετές ερμηνείες αναφορικά με το λόγο που συμβαίνει αυτό σε αντίθεση με άλλα νοσήματα. Μία από αυτές τις ερμηνείες είναι ότι υπάρχουν και άλλοι παράγοντες στο μικροπεριβάλλον του γλιοβλαστώματος, οι οποίοι οδηγούν σε αυξημένη ανοσοκαταστολή στο συγκεκριμένο μικροπεριβάλλον. Επομένως, δεν πρόκειται να έχει ο ασθενής κλινικό όφελος από την ανοσοθεραπεία. Μία από αυτές τις ερμηνείες που έχει αποδειχτεί σε προκλινικά δεδομένα είναι η υπερέκφραση του IDO1. Είναι μια πρωτεΐνη που εκφράζεται από τα stem cells του γλιοβλαστώματος. Έχει αναπτυχθεί ένας αναστολέας της συγκεκριμένης πρωτεΐνης, το επακάντοστατ, και η συγκεκριμένη μελέτη έχει τρέξει σε υποτροπές του πρωτοπαθούς γλιοβλαστώματος. Συγκεκριμένα, χορηγείται ένας anti-PD-1 παράγοντας, το retifanlimab, σε συνδυασμό με το bevacizumab επανακτινοβόληση των ασθενών και στην κόρτη Α, η μελέτη αυτή γίνεται χωρίς την προσθήκη του IDO1 αναστολέα, ο οποίος θα προσθεθεί στην κόρτη Β. Συνοπτικά εδώ είναι τα αποτελέσματα από την κόρτη Α, όπως είπαμε, χωρίς την προσθήκη ακόμα του επακάντοστατ. Βλέπουμε ένα disease control rate στο 87,5%, με μακροχρόνιες ανταποκρίσεις πάνω από 6 μήνες στο 1 τρίτο περίπου των ασθενών. Ωστόσο, φαίνεται ότι αυτό το όφελος δεν προκύπτει τόσο πολύ από τον anti-PD-1 παράγοντα, κυρίως από τον bevacizumab και την επανακτινοβόληση. Μένει να αποδειχτεί αν η προσθήκη του επακάντοστατ στην κόρτη Β δώσει ταυτόχρονα με την ανοσοθεραπεία περαιτέρω όφελος στους ασθενείς. Μια πολύ ενδιαφέρουσα προσέγγιση που έχει ενταχθεί σε κάποια νοσήματα στην ογκολογία
είναι η χορήγηση ραδιοφαρμάκων. Το συγκεκριμένο ραδιοφάρμακο έχει αναπτυχθεί συγκεκριμένα για το γλιοβλάστομα και σε μία φάση, σε ένα μελέτη, σε υποτροπές γλιοβλαστώματος, έγινε χορήγηση με ενδοκράνιες εγχύσεις μέσω καθετήρων σε ασθενείς. Για αρχή φάνηκε και αποδείχθηκε ότι οι ασθενείς που είχαν προηγουμένως λάβει αντιαγκιογεννητική θεραπεία δεν είχαν κανένα απολύτως όφελος, ενώ φάνηκε ότι το overall survival των ασθενών που έλαβαν συνολική δόση ακτινοβολίας πάνω από 100 Gray έφτασαν περίπου 23 μήνες overall survival. Δεν παρουσιάστηκε καμία σημαντική τοξικότητα, πέρα από την αναμενόμενη κεφαλαλγία και ζάλι που μπορεί να σχετίζεται με την τεχνική τη συγκεκριμένη. Μία ακόμα φάση 3 μελέτη που τρέχει και αναμένεται να δώσει ικανοποιητικά αποτελέσματα είναι ένα εμβόλιο με αυτόλογα δενδριτικά κύτταρα, το οποίο χορηγείται στους ασθενείς μετά από την ολοκλήρωση του πρωτοκόλλου του STUP. Τα δεδομένα της πρώιμης φάσης της μελέτης έχουν δώσει overall survival 23,1 μήνες, που είναι αρκετά ικανοποιητικό. Φαίνεται και εδώ ότι οι ασθενείς με MGMT μεθυλίωση έχουν πολύ καλύτερη έκβαση από τους μη μεθυλιωμένους όγκους, ενώ οι σημαντικές παρενέργειες ήταν απειροελάχιστες. Η επιστημονική κοινότητα ενδιαφέρεται επίσης για την στόχευση των νευροδιαβιβαστών, ένα πράγμα που φαίνεται ότι σχετίζεται με την ογκογέννηση, όπως και την εξέλιξη της νόσου σε αυτούς τους όγκους. Επίσης, αναμένεται να γίνουν προσπάθειες χρήσης ογκολιτικών ιών και CAR T-cells στους όγκους κεντρικού νευρικού συστήματος. Τέλος, αν θα μπορούσαμε να προβλέψουμε το πώς θα εξελιχθεί ο θεραπευτικός αλγόριθμος τα επόμενα 5 με 10 χρόνια στο γλιοβλάστομα, δεν αναμένεται το πρωτόκολλο του STUP να χάσει τη θέση του. Δεν υπάρχει καμία μελέτη που να έχει δείξει υπεροχή έναντι της ακτινοθεραπείας με τεμοζολομίδι και των 6 κύκλων adjuvant, μπορούμε να πούμε, τεμοζολομίδης. Ίσα-ίσα πάνω σε αυτή την προσέγγιση θα μπορούσαν να μπουν τα αυτόλογα δενδριτικά κύτταρα, με ή χωρίς τα tumor treating fields, τα οποία έχουν χρησιμοποιηθεί με μεγάλη επιτυχία κυρίως στην Αμερική. Στην πρώτη υποτροπή του νοσήματος μπορεί να έχουν θέση τα ραδιοφάρμακα, γιατί είναι πολύ σημαντικό να δοθούν πριν από αντιογεννητική θεραπεία, ώστε οι ασθενείς να έχουν όφελος, και σημειωτών ότι δίνουν και μακρές ανταποκρίσεις, έστω από ό,τι μπορούμε να δούμε από την πρώιμη φάση της μελέτης που τρέχει. Στη συνέχεια δικαιούμαστε να στοχεύσουμε τυχόν οδηγές μεταλλάξεις του νοσήματος, ενώ αν στο μέλλον υπάρξει κάποια χρησιμότητα της ανοσοθεραπείας στο γλιοβλάστομα, αυτή θα μπορούσε να είναι στα πλαίσια μιας συνδυαστικής θεραπείας, με ενδεχομένως επανακτινοβόληση εκεί που δύναται να δοθεί, ενώ η λομουστίνη και άλλοι παράγοντες που δίνονται σε υποτροπές γλιοβλαστομάτων θα παραμείνουν ως τελευταία επιλογή θεραπείας στους ασθενείς που θα μπορούν να ανεχτούν μια τέτοια, ας πούμε, τοξική θεραπεία, γιατί όλοι ξέρουμε ότι ο ασθενής σε πολλαπλή υποτροπή δεν θα είναι σε καλό performance status. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Παπαγεωργίου. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Πολύ ωραία η παρουσίασή σου και ομολογώ ότι πολλά καινούργια πράγματα. Είναι ένα αντικείμενο το οποίο δεν πολύ έχω ασχοληθεί προσωπικά, αλλά και νομίζω δεν έχουμε και πάρα πολλά περιστατικά στο μεταξύ, γιατί δεν υπάρχει νευροχειρουργική κλινική κοντά σε γειτονικά νοσοκομεία κλινική νευροχειρουργική, η οποία ασχολείται τόσο πολύ με όγκους εγκεφάλου. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο σχόλιο, κάποια ερώτηση από κάτω. Έχεις, Νίκο? Τώρα μόλις μπήκες. Τότε να σε ρωτήσω εγώ, υπάρχει κάποια ένδειξη ποιοι άρρωστοι, ποιοι ασθενείς είναι εκείνοι που θα μπορούσαν να είναι υποψήφιοι για νοσοθεραπεία? Να επιλεγούν. Υπάρχει κάποιο κριτήριο γι' αυτό ή οι μελέτες? Από τα μέχρι τώρα δεδομένα δεν έχει φανεί κάποιος, ας πούμε, βιοδείκτης στο συγκεκριμένο νόσημα. Δηλαδή, ακόμα και τα tumor infiltrating lymphocytes δεν είναι
δεν συναντώνται συχνά στο γλιοβλάστομα. Από όσο γνωρίζω και από την έρευνα που έκανα για αυτή την παρουσίαση, δεν έχει βρεθεί κάποιος βιοδείκτης που θα οδηγούσε σε αυξημένο όφελος στους συγκεκριμένους ασθενείς. Το σχέδιο είναι σε υποτροπές μαζί με αντιαγκιογενετική θεραπεία. Ναι, και ενδεχομένως άλλους παράγοντες που οδηγούν σε ανοσοδιέγερση, όπως αναστολές του INDO1 που το ψάχνουν τώρα, έχει ερευνηθεί και σε άλλα νοσήματα το επακάντοστα, χωρίς να έχει ακόμα δώσει κάποια ένδειξη σε κάποιο νόσημα, δυστυχώς. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ.